Την κυρία Μακρύ. Κυρία Μακρύ, έχει το λόγο. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Η αλλαγή του ιδιοκτησιακού καθεστώτος του ΑΔΜΙΕ μας έβρισκε αλλά και μας βρίσκει τους ανεξάρτητους Έλληνες απόλυτα αντίθετους. Όπως έχουμε αναλύσει και κατά την ψήφιση και κατά τη διαδικασία την παρασκευαστική τόσο στις επιτροπές της Βουλής αλλά και τόσο στην Ολομέλεια, καθώς όπως είχαμε τονίσει, το ευρωπαϊκό κεκτημένο είχε ενσωματωθεί στην ελληνική ένομη τάξη με σωστό τρόπο και σύμφωνα με τις απαιτήσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ο τελευταίος νόμος, ο οποίος το ξαναρρυθμίζει, γίνεται με τρόπο που δεν συνάγει με το συμφέρον του ελληνικού λαού. Το συγκεκριμένο θέμα δεν μπορεί να νομιμοποιηθεί ηθικά, κοινωνικά, πολιτικά μέσω προτάσεων από τους ανεξάρτητους Έλληνες για τη μικρότερη ή μεγαλύτερη εκποίηση ενός περιουσιακού στοιχείου που ανήκει στον ελληνικό λαό. Τα δίκτυα της χώρας δεν εκποιούνται, δεν εκχωρούνται. Πρόκειται για δίκτυα εθνικής στρατηγικής σημασίας και πρέπει να παραμείνουν υποκρατικό έλεγχο, όπως άλλωστε είχε δεσμευτεί ο Πρωθυπουργός τόσο στο Ζάπιο, όσο και στις προγραμματικές του δηλώσεις τον Ιούλιο του 2012 και με αυτόν τον τρόπο λοιπόν ψηφίστηκε από τον ελληνικό λαό. Τα δίκτυα της χώρας είναι εθνικής στρατηγικής σημασίας, πρέπει να παραμείνουν, όπως είπαμε, υποκρατικό έλεγχο και βέβαια και η διεθνής εμπειρία έχει αποδείξει ότι όπου έχει εφαρμοστεί το μοντέλο ιδιωτικοποίησης των δικτύων μεταφοράς ηλεκτρικής ενέργειας απέτυχε, γιατί οι ιδιώτες αποδείχθηκαν ότι είναι ανίκανοι να το συντηρήσουν αλλά και να το διαχειριστούν. Και σε αυτές τις χώρες και με δημοψηφίσματα οι χώρες προβαίνουν στην επανακριτικοποίηση των δικτύων. Για αυτούς όλους τους λόγους, οι ανεξάρτητοι Έλληνες δεν μπορούμε να νομιμοποιήσουμε μια τέτοια διαδικασία με καμία πρόταση. Ευχαριστώ.